Γεια σας και πάλι από το κτίριο της Κεντρικής Βιβλιοθήκης και το Τμήμα Οικονομικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Στο παρόν βίντεο, κυρίες και κύριοι, θα μιλήσουμε όχι μόνο για μπάσκετμπολ όπως βλέπετε εδώ, αλλά βασικά και κυρίως για την είσοδο δεδομένων, για την εισαγωγή δεδομένων στην ΆΡΑ από εξωτερικές πηγές, όπως παραδείγματος χάρη είναι αρχεία τύπου του Excel, του Calc ή αρχεία τύπου CSV. Θα χρησιμοποιήσουμε για παράδειγμα ένα πολύ ενδιαφέρον αρχείο κατά τη γνώμη μου, μια πολύ ενδιαφέρουσα συλλογή δεδομένων, τα αποτελέσματα, όλα τα αποτελέσματα του κολεγιακού πρωταθλήματος μπάσκετμπολ καλαθοσφαίρισης των Ηνωμένων Πολιτειών για το έτος 2003, για την περασμένη χρονιά, μιας και το βίντεο αυτό έχει καταγραφεί το 2014. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε λίγο τώρα κάτι. Ας αφήσουμε λίγο τις λεπτομέρειες. Συνοπτικά θα σας πω ότι ένα μεγάλο μέρος αθλητικής δραστηριότητας της νεολαίας των Ηνωμένων Πολιτειών είναι στα λεγόμενα κολεγιακά πρωταθλήματα, στα πρωταθλήματα δηλαδή στα οποία συμμετέχουν φοιτητές από τα πανεπιστήμια τους. Το συγκεκριμένο πρωτάθλημα έχει να κάνει με 347 ομάδες από πανεπιστήμια και κολέγια των Ηνωμένων Πολιτειών, τα οποία ανταγωνίζονται μεταξύ τους στο μπάσκετ, σε καλαθοσφαίριση. Δεν είμαι σίγουρος αν το δικό μας πανεπιστήμιο έχει αυτή την καλή ομάδα που είχε παλιότερα, τουλάχιστον στο μπάσκετ, όχι ότι εγώ ήμουν μέσα σε αυτή βέβαια, αλλά τα δεδομένα, κυρίες και κύριοι, από αυτό το πρωτάθλημα μας παρέχονται σε αυτό εδώ το αρχείο, εδώ που βλέπετε λέει download 2013 NCAA Regular Season Game Results κτλ. Ανοίξτε λίγο αυτό το αρχείο εδώ, στο πλαίσιο διαλόγου που μας παρουσιάζεται. Μπορούμε από εδώ να ανοίξουμε το αρχείο απευθείας, αλλά θα σας έλεγα προτιμήστε την αποθήκευση. Δηλαδή, αποθηκεύστε καταρχήν το αρχείο χωρίς να περάσει αναγκαστικά μέσα από κάποιο πρόγραμμα που θα ανοίξει αυτά τα δεδομένα, αυτό το αρχείο. Εδώ θα χρησιμοποιήσω ένα κατάλογο των NCAA, με λίγα λόγια, κάτω από τον μητρικό κατάλογο, το Home Astabrax στο Linux ή οποιοδήποτε άλλο κατάλογο, μπορούμε να φτιάξουμε έναν άλλο για να δουλέψουμε, γιατί θα χρειαστούμε αρκετά αρχεία και καλό είναι να μην τα ανακατέψουμε, να μην τα μπερδέψουμε με άλλη δουλειά μας. Προφανώς και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε άλλους καταλόγους, όπως για παράδειγμα είναι τα έγγραφα, η μουσική, οι εικόνες ή οτιδήποτε άλλο θέλετε εσείς. Αλλά είναι χίλιες φορές προτιμότερο, σας λέω, να χρησιμοποιήσετε έναν έτσι κατάλογο τον οποίο έχετε δημιουργήσει συγκεκριμένα για αυτήν εδώ τη δουλειά. Έτσι λοιπόν, εδώ θα μπούμε στο κατάλογο NCAA, ο οποίος αυτή τη στιγμή δεν έχει άλλα τέτοιου τύπου αρχεία. Αν τον δούμε εδώ, έχει μονάχα αυτό το αρχείο το οποίο έχω φτιάξει λίγο πριν, το NCAAR, δηλαδή τις εντολές της R, τις οποίες θα δούμε σε λίγο. Και εδώ, κυρίες και κύριοι, λοιπόν, θα αποθηκεύσουμε το αρχείο με μια μικρή αλλαγή. Θα αλλάξω λίγο το όνομά του, να μην έχουμε αυτό το μεγάλο όνομα. Γενικά, να σας πω την αλήθεια, αποφεύγω τα πολύ μεγάλα ονόματα αρχείων. Νομίζω το NCAA2013.xlsx, όπως το έχουν αποθηκεύσει οι δημιουργοί του, είναι υπεραρκετό. Σας υπενθυμίζω επίσης, το αρχείο τώρα πια είναι εδώ μέσα, ότι τέτοια αρχεία είναι αρχεία τύπου Microsoft Excel με τις νεότερες εκδόσεις του 2010-2013 κτλ. Χρησιμοποιώντας με λίγα λόγια την τεχνολογία XML για να αποθηκεύουν αρχεία, εξού και το τελευταίο X που βλέπετε εδώ από το γνωστό σας XLS των κλασικών αρχείων του Excel. Λοιπόν, τα δεδομένα είναι εδώ. Συγγνώμη. Τα δεδομένα όπως τα βλέπετε είναι εδώ. Έχει 4 φύλλα εργασίας αυτό το αρχείο, το Game Results, το Totals by Team, το Overall Rank και το Pivot Analysis. Θα συγκεντρωθούμε σε αυτό εδώ, στο πρώτο. Και μάλιστα θα αφήσουμε στην άκρη τις πολλές στήλες που έχει αυτό το αρχείο, παρουσιάζοντας πολλά διαφορετικά δεδομένα γύρω από τα παιχνίδια, και θα συγκεντρώσουμε το ενδιαφέρον μας σε αυτές τις 4 στήλες, στη C, D και E, δεν πήραμε την B από την αρχή, στην B, C, D και E. Λοιπόν, αυτές οι 4 στήλες μας δίνουν 4 απλά πράγματα. Την ομάδα η οποία ήταν, ας το πούμε, γηπεδούχος, εδώ για παράδειγμα το Πανεπιστήμιο Albany της Νέας Υόρκης. Την ομάδα η οποία ήταν φιλοξενούμενη, το Πανεπιστήμιο Stony Brook, επίσης από τη Νέα Υόρκη, αν δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, και το 61-59 που μας λέει εδώ δεν είναι τίποτα άλλο παρά το σκορ. 61 για τη γηπεδούχο ομάδα, 59 για την φιλοξενούμενη. Αυτή η στήλη εδώ ονομάζεται Team Score, αυτή εδώ ονομάζεται Opponent Score. Θα αντιγράψω αυτές τις 4 στήλες, κυρίες και κύριοι, σε ένα καινούριο αρχείο το οποίο θα χρειαστούμε σε λίγο.
Λοιπόν, γενικά θα συγκεντρωθούμε εδώ με λίγα λόγια. Αυτό το αρχείο τώρα μπορούμε να το διαβάσουμε στην R ως εξής. Τα δεδομένα δηλαδή του φύλου εργασίας, του πρώτου φύλου εργασίας που λέγεται Game Results, αυτό που βλέπετε εδώ πέρα, φύλο 1 από 4, το φύλο 1 θέλουμε. Πάμε λίγο στην R να το δούμε, κυρίες και κύριοι. Λοιπόν, ας αφήσουμε εδώ γνωστά plots. Κοιτάξτε λίγο. Για να εισάγουμε δεδομένα στην R από ένα αρχείο Excel, χρειαζόμαστε να φορτώσουμε μια ειδική βιβλιοθήκη για αυτό το σκοπό. Υπάρχουν αρκετές βιβλιοθήκες με τις οποίες μπορούμε να εξάγουμε αρχεία δεδομένων, όπως είναι αρχεία τύπου Excel. Μια έτσι σχετικά απλή στη χρήση της και με εύκολο τρόπο μπορεί κανείς να διαβάσει δεδομένα είναι η βιβλιοθήκη Excel Connect. Θέλω να σας υπενθυμίσω μονάχα ότι αν δεν έχετε εγκαταστήσει ή δεν έχετε ξαναχρησιμοποιήσει μια βιβλιοθήκη στην R, θα πρέπει πριν την χρησιμοποιήσετε να την εγκαταστήσετε. Στον υπολογιστή που χρησιμοποιώ εγώ εδώ είναι ήδη εγκατεστημένη. Αν όμως δεν την έχετε εγκαταστήσει, τότε η χρήση της δεν θα σας είναι διαθέσιμη και θα πάρετε ένα μήνυμα λάθος. Αν τύχει να χρειαστείτε την εγκατάσταση μιας βιβλιοθήκης στην R, μπορείτε να το κάνετε πολύ απλά με την εντολή Install Packages και να δώσετε το όνομά της. Εδώ είναι το Excel Connect. Αυτή τη στιγμή, ξέρετε, για την R υπάρχουν χιλιάδες βιβλιοθήκες. Νομίζω ότι έχουμε ξεπεράσει πια τις 6.000 βιβλιοθήκες, όλες αυτές που είναι διαθέσιμες για την R. Πολλές από αυτές κάνουν επικαλεπτόμενες λειτουργίες, δηλαδή, για παράδειγμα, υπάρχουν και άλλες βιβλιοθήκες τις οποίες μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να διαβάσουμε αρχεία τύπου Excel. Άλλες κάνουν περισσότερο εξειδικευμένες και μοναδικές λειτουργίες. Με τον τρόπο αυτό, κυρίες και κύριοι, πάντως, μπορείτε πολύ εύκολα να εγκαταστήσετε μια βιβλιοθήκη, χωρίς να γράψετε τίποτα άλλο δηλαδή. Λοιπόν, εδώ είναι ήδη εγκατεστημένη, αυτό που σας λέω ότι είναι κατά κάποιο τρόπο περιττό να το κάνουμε, αλλά αν χρειαστεί να το κάνετε, προσέξτε λίγο, θα χρειαστείτε αυτήν εδώ την εντολή. Γενικά, αγνοήστε τα μηνύματα που έχουμε πάρει προς το παρόν περί σφαλμάτων, τίποτα από αυτά στο συγκεκριμένο υπολογιστή δεν ισχύει. Λοιπόν, είναι η βιβλιοθήκη ήδη εγκατεστημένη και από εδώ μπορούμε να δούμε την εκτέλεσή της. Όπως βλέπετε, θα φορτωθεί. Με προσοχή μονάχα στο εξής απλό πράγμα, θέλω να σας πω ότι σε πολλές περιπτώσεις, για να εγκατασταθεί μια βιβλιοθήκη, είναι απαραίτητο να έχει προεγκατασταθεί κάποια άλλη βιβλιοθήκη κτλ. Εδώ συγκεκριμένα βλέπετε ότι για να φορτωθεί η βιβλιοθήκη Excel Connect έχει ταυτόχρονα φορτωθεί και η βιβλιοθήκη Excel Connect Jars. Εάν αποτύχει αυτή εδώ η εντολή, δηλαδή σας συνεχίσετε να παίρνετε ένα μήνυμα λάθος, προφανώς χρειάζεται να εκτελέσετε την εγκατάσταση και αυτής εδώ της βιβλιοθήκης. Για την ώρα σας λέω ότι όλα είναι καλά, μπορούμε να συνεχίσουμε τη χρήση της. Κάτι άλλο. Είπαμε ότι έχουμε αποθηκεύσει τα δεδομένα στον φάκελο, στον directory αν θέλετε, στον κατάλογο NCIA. Αυτό θα πρέπει να το ορίσετε. Στην R μπορούμε πολύ εύκολα να ορίσουμε τον φάκελο στον οποίο εργαζόμαστε με την εντολή setWD. Δηλαδή, σας υπενθυμίζω ότι WD σημαίνει Working Directory, δηλαδή κατάλογος εργασίας με λίγα λόγια, έτσι ώστε να γίνει ο κατάλληλος χειρισμός ανάγνωσης των αρχείων να γίνει από τον σωστό φάκελο, από τον σωστό κατάλογο. Η εντολή που σας δίνω παρακάτω, το getWD, εδώ είναι λίγο περιττή, θα μας δώσει το όνομα του φακέλου στο οποίο εργαζόμαστε, το Home Astavrak NCAA. Στο δικό σας υπολογιστή αυτό μπορεί να είναι κάτι διαφορετικό, είτε δουλεύετε σε ένα υπολογιστή τύπου Linux όπως εγώ, είτε σε υπολογιστή τύπου Windows, αυτό εδώ μπορεί να είναι κάτι διαφορετικό, για παράδειγμα μπορεί να μοιάζει κάπως έτσι. Αν έχετε κάτω από τον κατάλογο C δημιουργήσει έναν άλλο κατάλογο που λέγεται NCIA ή οπουδήποτε αλλού κι αν είναι αυτό εδώ. Αφού έχουμε κάνει αυτή την εργασία, κυρίες και κύριοι, τότε μπορούμε να καλέσουμε αυτήν εδώ την εντολή, το read worksheet from file, να δώσουμε το όνομα του αρχείου και με αυτήν εδώ την επιλογή να πούμε ότι θέλουμε να διαβάσουμε τα δεδομένα στο φύλλο εργασίας 1, στο πρώτο. Τα αποτελέσματα της ανάγνωσης θα τα αποθηκεύσουμε σε μια μεταβλητή που εδώ την ονομάζουμε NCAA και πάλι για λόγους απλότητας, για να θυμόμαστε περί τίνος πρόκειται. Η εκτέλεση αυτής της εντολής θα πάρει λίγη ώρα. Η ανάγνωση δεδομένων από εξωτερικά αρχεία και μάλιστα διαδικά ή τέλος πάντων αρχεία
του Excel όπως είναι εδώ στη μορφή του με την XML, δηλαδή αν θέλετε πιο απλά αρχεία του Excel 2010 ή 2013. Δεν είναι και πολύ γρήγορη διαδικασία. Από την άλλη μεριά σκεφτείτε ότι υπάρχουν πάρα πολλά δεδομένα μέσα του. Οι συνδυασμοί των αγώνων που έχουν δοθεί και που καταγράφονται σε αυτό το αρχείο είναι πάνω από 10.000, μιας και πρόκειται για, αν θυμάμαι σωστά, 347 ομάδες. Τα περιμένουμε λοιπόν λίγη ώρα. Σε τέτοιες αργές διαδικασίες, στο RStudio έχετε υπόψη ότι μπορείτε από εδώ να διακόψετε την εργασία, δεν χρειάζεται να το κάνουμε προς το παρόν. Οπ, τελείωσε. Έχει γίνει η ανάγνωση. Εδώ, όπως βλέπετε, έχουμε πληροφορηθεί το ότι έχουν φορτωθεί τα δεδομένα NCAA, το οποίο είναι ένα data frame, δηλαδή ένα πλαίσιο δεδομένων, που έχει 10.144 παρατηρήσεις με 11 variables, δηλαδή με 11 μεταβλητές, πιο απλά με 11 στήλες δεδομένων. Το τι είναι αυτές οι μεταβλητές μπορούμε να το δούμε εδώ με την εντολή STRNCAA, με λίγα λόγια να δούμε τη δομή του πλαίσιου δεδομένων, του πλαισίου δεδομένων. Η απάντησή του μας λέει ότι η μεταβλητή NCAA είναι ένα data frame, ένα πλαίσιο δεδομένων με 10.144 παρατηρήσεις και 11 μεταβλητές. Είναι αυτές εδώ, date, team, opponent, team score. Είναι αυτά εδώ που είχαμε δει και στο Excel, αν θυμάστε. Είναι αυτές εδώ οι στήλες, date, team, opponent κτλ. Και επίσης μπορούμε να δούμε άλλες πληροφορίες, όπως για παράδειγμα ότι η στήλη team είναι character, δηλαδή αποτελείται από χαρακτήρες του πληκτρολογίου, γράμματα σε συνδυασμό με αριθμούς κτλ. Αυτές εδώ είναι μια λίστα από τις πρώτες έτσι, τιμές του. Ενώ για παράδειγμα το Team Score είναι μια αριθμητικού τύπου μεταβλητή και έχει τιμές οι οποίες είναι το 61, το 59, το 72 κλπ. Κλπ. Τέτοιες πληροφορίες στο RStudio μπορούμε να τις δούμε και εδώ. Δηλαδή, με λίγα λόγια, εδώ μπορούμε να ανοίξουμε την περιγραφή αυτής της μεταβλητής. Ή αν θέλετε, επίσης μπορούμε και να δούμε τα περιεχόμενά της από εδώ. Να ανοίξει και να μάθουμε, δηλαδή, κατ' ουσίαν βλέπουμε αυτά που βλέπαμε και στο Excel, εδώ. Απλά εδώ στο RStudio, μέσα από την προβολή των δεδομένων, δεν μπορούμε να τα επεξεργαστούμε, δεν είναι δηλαδή Excel να μπορούμε να γράψουμε τύπους κτλ, αλλά μπορούμε να εξετάσουμε το περιεχόμενο αυτών των δεδομένων. Και πάλι γυρνάμε λοιπόν εδώ, για να υπενθυμίσουμε την εντολή Names από ένα πλαίσιο δεδομένο, το οποίο μας δείχνει απλά όχι όλη τη δομή του πλαισίου, αλλά μόνο τα ονόματα των στυλών, τα ονόματα των μεταβλητών που περιέχονται μέσα σε αυτό εδώ, το πλαίσιο δεδομένων. Ένας άλλος τρόπος, κυρίες και κύριοι, να διαβάσουμε τα δεδομένα είναι μέσα από τη μορφή του CSV, κάτι που έχουμε δει αρκετές φορές στο παρελθόν, διαβάζοντας δεδομένα τα οποία έχουμε λάβει από βάσεις δεδομένων, όπως για παράδειγμα είναι η Eurostat ή η Παγκόσμια Τράπεζα ή η Αμερικανική Κεντρική Τράπεζα και ούτω καθεξής. Θέλω να σας πω ότι είναι πάρα πολύ χρήσιμο να μάθετε να δουλεύετε με τέτοιου είδους αρχεία και κατά κάποιο τρόπο να μάθετε και να τα δημιουργείτε. Είναι πολύ εύκολη η διαδικασία αυτή να την κάνετε μέσα από ένα λογιστικό φύλλο, έτσι ώστε με πολύ εύκολο τρόπο αυτά τα αρχεία να μεταφέρονται από έναν υπολογιστή σε έναν άλλον. Το μεγάλο πλεονέκτημα που έχουν αυτά τα αρχεία είναι ότι είναι πολύ απλά, έχουν το μικρότερο δυνατό μέγεθος και έτσι, απλού κειμένου αρχεία και τα οποία δεν χρειάζονται κανενός είδους εξωτερική βιβλιοθήκη για να διαβαστούν. Δηλαδή δεν χρειάζονται κάποια ειδική λειτουργία που πρέπει να έχει το οποιοδήποτε πρόγραμμα. Τέτοια αρχεία CSV μπορείτε να δημιουργήσετε πάρα πολύ εύκολα ως εξής. Για παράδειγμα, επιλέξουμε εδώ τις 4 στήλες που μας ενδιαφέρουν για το συγκεκριμένο παράδειγμα. Ας τις αντιγράψουμε. Και σε ένα νέο αρχείο ας δώσουμε επικόλυση έτσι ώστε πια να έχουμε μόνο αυτά τα δεδομένα να είναι αυτά εδώ. Από εδώ, κυρίες και κύριοι, ανοίξτε την επιλογή αποθήκευση ως, μεταβείτε στον κατάλογο που θέλουμε να δουλέψουμε και αλλάξτε τον τύπο δεδομένων. Από αρχείο τύπου Excel εντοπίστε το κείμενο χωρισμένο με κόμματα, το CSV, και εδώ δώστε για παράδειγμα NCAA 2013, μόνο που τώρα είναι CSV. Αν θυμάστε, στη βάση δεδομένων της Eurostat, αυτά τα αρχεία ήταν TSV, με το χαρακτήρα tab, δηλαδή αντί με το χαρακτήρα κόμμα. Ο χειρισμός τους, έχετε υπόψη, είναι ακριβώς πανομοιότυπος, δεν αλλάζει τίποτα, παρά μόνο στο διαχωριστικό των πεδίων. Το CSV που βάζουμε εδώ σημαίνει ότι τα πεδία, οι τιμές δηλαδή, χωρίζονται μεταξύ τους με κόμματα. Στη συνέχεια,
σε αυτό το πλαίσιο διαλόγου, στην εξαγωγή αρχείων κειμένου, κυρίες και κύριοι, αφήστε εδώ την προεπιλογή ως έχει, το κείμενο δηλαδή να είναι σε κωδικοποίηση UTF-8, ο οριοθέτης πεδίου να είναι το κόμμα, μεταξύ τους οι τιμές δηλαδή να χωρίζονται με απλά κόμματα, και το κείμενο εκεί που έχουμε δηλαδή με λίγα λόγια λέξεις και όχι αριθμούς να περικλειστεί με εισαγωγικά. Δώστε το OK και τώρα θα δείτε ότι εδώ έχετε πια και ένα άλλο αρχείο, το οποίο σαφώς και μπορείτε να το ανοίξετε με το Excel ή με το LibreOffice και τα λοιπά. Στο κλείσουμε λίγο αυτό εδώ προσωρινά. Εδώ δηλαδή θα δείτε ότι ανοίγει με λοιπόν, με το LibreOffice για παράδειγμα, με το αρχείο Excel, είναι το ίδιο πράγμα. Η διαφορά, ξέρετε, στα αρχεία του κειμένου είναι ότι αυτή εδώ η μορφοποίηση που μπορούμε να κάνουμε, για παράδειγμα, σε ένα λογιστικό φύλλο, εδώ έκανα τα γράμματα έντονα, δεν αποθηκεύεται και χάνεται. Μπορούμε δηλαδή να χρησιμοποιήσουμε ένα πρόγραμμα όπως είναι το Excel ή το LibreOffice για να προβάλλουμε με κάποιο τρόπο αυτά τα δεδομένα. Δεν αποθηκεύεται όμως κανενός είδους μορφοποίηση. Έτσι, εδώ, άσχετα που πάτε σε αυτή τη μορφοποίηση, θα δείτε ότι εδώ δεν υπάρχει καμία μορφοποίηση, αν το ξανανοίξουμε το αρχείο. Τα αρχεία CSV, σας το ξαναλέω, είναι απλά αρχεία κειμένου. Εδώ για παράδειγμα, αν το ανοίξουμε με ένα κειμενογράφο όπως είναι το Gedit ή το Notepad, αν δουλεύετε στα Windows κτλ., δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια τέτοια λίστα από τιμές που μεταξύ τους, όπως βλέπετε εδώ, χωρίζονται με κόμματα. Γράφουμε δηλαδή τη μία τιμή, κόμμα την άλλη, κόμμα την άλλη, κόμμα την άλλη κ.ο.κ. Τέτοια αρχεία, κυρίες και κύριοι, μπορούμε πολύ εύκολα να διαβάσουμε με την εντολή Read CSV στην R, η οποία εκτός από το όνομα του αρχείου είναι καλό να δώσετε τις εξής επιλογές. Με την επιλογή σε πίσω κόμμα, όπως βλέπετε εδώ, ορίζουμε αυτό που είχαμε κάνει πριν, ότι δηλαδή ο separator, η μεταβλητή, η τιμή του χαρακτήρα η οποία αλλάζει τη μία στήλη από την άλλη είναι το κόμμα. Εδώ θα μπορούμε για παράδειγμα να είχαμε στα αρχεία που παίρνουμε από τη Eurostat που είναι με το tab αυτόν τον χαρακτήρα, που είναι το συμβολισμός του χαρακτήρα tab, του στυλοθέτη δηλαδή στο πληκτρολόγιο μας. Ή σε εξαιρετικές άλλες περιπτώσεις μπορείτε να δείτε και αυτό εδώ, το ελληνικό ερωτηματικό, αυτό που οι Αμερικάνοι ονομάζουν άνω τελεία και ούτω καθεξής. Ας το γυρίσουμε πάλι στην τελεία. Και εδώ με την τελευταία επιλογή, κυρίες και κύριοι, με το header is on true, σας υπενθυμίζω ότι δηλώνουμε ότι το αρχείο αυτό έχει μια επικεφαλίδα. Ότι η πρώτη δηλαδή γραμμή είναι επικεφαλίδα των δεδομένων, είναι ονόματα στυλών και όχι δεδομένα. Το true μπορείτε να το γράψετε και έτσι, όλη τη λέξη δηλαδή, αλλά μπορείτε να το κάνετε και μόνο με το tab, μόνο με το αρχικό του. Τέτοια δεδομένα επίσης, κυρίες και κύριοι, μπορούν να αναγνωστούν απευθείας από ένα URL, από μια δηλαδή τοποθεσία στο διαδίκτυο, με απλά λόγια, χωρίς να χρειαστεί να μεταμορφώσετε, να κατεβάσετε δηλαδή το αρχείο αυτό στον υπολογιστή σας. Εδώ, αν το εκτελέσουμε αυτό, εδώ θα πάρουμε μια άλλη μεταβλητή, έβαλα απλώς ένα άλλο όνομα για να μην χαθεί το πρώτο, το οποίο έχει ακριβώς τα ίδια δεδομένα με πριν. Ή αν το δείτε εδώ, σε αυτή την εντολή, προσέξτε λίγο, το αρχείο τώρα CSV βρίσκεται σε αυτήν εδώ την τοποθεσία. Μπορεί να έχει το ίδιο όνομα, μπορεί και όχι. Όλες οι άλλες επιλογές είναι ίδιες. Δηλαδή γράφουμε πάλι separator is on comma και header is on true. Και εδώ, αν θέλετε, μπορείτε να το αφήσετε έτσι μόνο με το tab, όπως θέλετε εσείς. Λοιπόν, και αυτή εδώ η εντολή θα λειτουργήσει και θα διαβάσει τα δεδομένα επίσης, τώρα πια στην μεταβλητή NCAA3. Όλες αυτές οι μεταβλητές είναι ακριβώς οι ίδιες, έχουν το ίδιο πλήθος παρατηρήσεων και τις μεταβλητές. Με τη διαφορά ότι εδώ στην αρχή είχαμε 11 μεταβλητές, εδώ έχουμε τώρα πια 4. Από εκεί και μετά, κυρίες και κύριοι, μπορούμε να πάρουμε αυτές τις μεταβλητές και να τις χρησιμοποιήσουμε. Για παράδειγμα, εδώ το αποτέλεσμα της εντολής Read CSV το τοποθετώ στην μεταβλητή GRS, το Game Results δηλαδή. Φτιάχνουν ένα καινούριο πλαίσιο δεδομένων και μπορούμε να το κάνουμε αυτό, να πετύχουμε κάτι τέτοιο και με αυτόν εδώ τον τρόπο. Όπως βλέπετε εδώ τώρα χρησιμοποιούμε το NCAA, αυτό δηλαδή που είχαμε χρησιμοποιήσει και εδώ, στην ανάγνωση δηλαδή των δεδομένων από το πηγαίο αρχείο του Excel, μόνο που εδώ για να πάρω τις στήλες από 2 έως 5, να αποφύγω δηλαδή την πρώτη στήλη που ήταν η ημερομηνία του αγώνα και από την έκτη και μετά τα υπόλοιπα στοιχεία, το γράφω έτσι. Γράφω δηλαδή μέσα σε αγγείλες κόμμα, που σημαίνει, μη βάζοντας εδώ πριν το κόμμα αριθμό, σημαίνει ότι παίρνω όλες τις γραμμές
και στη συνέχεια δηλώνω ότι θέλω τις στήλες 2 έως 5. Σας υπενθυμίζω απλά ότι όταν γράφουμε αυτήν εδώ τη γραφή, αυτό εδώ για παράδειγμα row και αυτό column, αυτό εδώ σημαίνει από το data frame, από το πλαίσιο δεδομένου, δηλαδή df, θέλω την r γραμμή και την c στήλη. Όταν εδώ αφήνουμε κενό, εννοούμε ότι θέλουμε όλες τις γραμμές για μια συγκεκριμένη στήλη. Εδώ έτσι όπως το έχουμε γράψει, λέμε ότι από τα δεδομένα που διάβασα από το Excel, από το αρχείο του Excel, θέλω όλες τις γραμμές και θέλω τις στήλες 2, 3, 4 και 5, την B, την C, την D και την E. Ας το εκτελέσουμε και εδώ να το δούμε. Στη συνέχεια, κυρίες και κύριοι, 2-3 απλοί υπολογισμοί για να κλείσουμε. Λοιπόν, αυτά τα δεδομένα μπορούμε να δούμε τη δομή τους τώρα πια στο GRES, όπως είδαμε προηγουμένως στην NCAA με την εντολή STR, ή να δούμε τα ονόματα μόνο των στυλών που τώρα πια είναι 4 team, opponent team score και opponent score με την εντολή names. Να σας υπενθυμίσω ότι για ένα μεγάλο πλαίσιο δεδομένων μπορούμε να εξετάσουμε τις πρώτες ή τις τελευταίες τιμές τους, δηλαδή την κορυφή ή το τέλος του αρχείου, αντίστοιχα με τις εντολές head και tail. Εδώ θα δούμε τις 7 πρώτες γραμμές, αν θέλετε παρατηρήσεις της μεταβλητής GRES, του game results δηλαδή, 1, 2, 3 έως 7, ενώ με το tail θα δούμε το τέλος του αρχείου, το εκεί που τελειώνουν τα δεδομένα, δηλαδή τις 4 τελευταίες εγγραφές αν θέλετε, από το 10.141 μέχρι το 10.144 και ούτω καθεξής. Αυτός είναι ένας βολικός τρόπος έτσι ώστε να μην ανοίγουμε όλο το αρχείο δεδομένων, αλλά να βλέπουμε μονάχα την αρχή και το τέλος του, κυρίως για να εξετάσουμε τι είδους δεδομένα περιέχονται μέσα και αν είναι συμβατά με αυτό που αναμένουμε, αυτό που βλέπουμε είναι συμβατό με αυτό που έχουμε δει π.χ. στο αρχείο του Excel κτλ. Από εκεί και μετά, κυρίες και κύριοι, αφού έχουμε διαβάσει τα δεδομένα και τα έχουμε τοποθετήσει οι μεταβλητές, μπορούμε να κάνουμε οτιδήποτε θέλουμε. Για παράδειγμα, θα συζητήσουμε λίγο εδώ την εντολή Summary GRES, η οποία είναι μια εντολή που μας δίνει τα περιγραφικά στατιστικά μιας μεταβλητής με πλαίσιο δεδομένων. Και εδώ πληροφορούμαστε ότι η στήλη Team, η οποία βρίσκεται μέσα στο πλαίσιο δεδομένων GRES, έχει 10.144 παρατηρήσεις, ότι είναι τύπου χαρακτήρα, δηλαδή λέξεις με λίγα λόγια. Το ίδιο συμβαίνει και για τη μεταβλητή, για τη στήλη Opponent. Αντίθετα, για τις αριθμητικές στήλες Team Score και Team Opponent, μαθαίνουμε ότι το ελάχιστο είναι 25 και 0. Το median για παράδειγμα είναι 67 πόντους και στις δύο περιπτώσεις και το maximum για παράδειγμα είναι το 120, ότι για παράδειγμα τους περισσότερους πόντους που έχει πετύχει μια ομάδα είναι 120 πόντοι, και είτε σαν φιλοξενούμενοι είτε σαν γηπεδούχος. Από τη στιγμή, σας το ξαναλέω, που έχουμε λάβει τα δεδομένα, όπως θα δούμε και σε παρακάτω βίντεο, μπορούμε να προχωρήσουμε σε οποιουσδήποτε άλλους έτσι, υπολογισμούς θέλουμε. Τίποτα δεν μας εμποδίζει με λίγα λόγια να από εδώ και πέρα να κάνουμε το οτιδήποτε θέλουμε, αλλά εδώ θα σταματήσουμε την ανάλυση. Θα τη δούμε αυτό που σας λέω με παρακάτω βίντεο. Προς το παρόν αυτό που θέλουμε να πετύχουμε είναι την ορθή ανάγνωση δεδομένων τα οποία προέρχονται από λογιστικά φύλλα, είτε απευθείας σε μορφή του Excel είτε με ενδιάμεση μορφή τύπου CSV. Για τη συνέχεια, κυρίες και κύριοι, του προγράμματος το οποίο θα χρησιμοποιήσετε και εσείς, καλό είναι να εκτελείτε την εντολή RM για μεταβλητές τις οποίες δεν χρειάζεται. Έχουμε δηλαδή χρησιμοποιήσει ενδιάμεσα όλα αυτά εδώ τα πλαίσια δεδομένων, το NCAA κτλ, τα οποία από εδώ και κάτω δεν τα χρειαζόμαστε γιατί θα δουλέψουμε μόνο με τη μεταβλητή GRES. Καλό είναι λοιπόν να διαγράψουμε αυτά τα πλαίσια δεδομένων από τη μνήμη του υπολογιστή. Αυτό δεν είναι κάτι το οποίο είναι απαραίτητο, αλλά δουλεύοντας και κυρίως δεν είναι απαραίτητο αν δουλεύουμε με μικρά πλαίσια δεδομένων και με λίγα στοιχεία, με λίγα δεδομένα. Για μεγάλα σετ δεδομένων όμως, κυρίες και κύριοι, είναι μια άσκοπη κατακράτηση μνήμης. Και μη σας παραξενεύει ότι θα βρεθούμε πολύ σύντομα με δεδομένα τα οποία έχουν να κάνουν με τεράστιες απαιτήσεις σε μνήμη. Και καλό είναι να μαθαίνουμε πώς μπορούμε να ελευθερώσουμε μνήμη από τον υπολογιστή, έτσι ώστε να κάνουμε την εργασία του πιο αποδοτική. Λοιπόν, ελπίζω να τα καταφέρετε και εσείς να διαβάσετε δεδομένα από το Excel στην R. Στο σημείο αυτό σας χαιρετώ και σας εύχομαι καλή διασκέδαση δουλεύοντας με την R και αρχεία τύπου Excel και CSV. Σας ευχαριστώ.